Βρισκόμαστε στο Ασήμαντος Ποιητές και σήμερα θα κάνουμε μια συνταγή μαρούλι, μανιτάρι, νερό, λάδι και λάχανο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, παρακαλώ η κάμερα, μουλιάζουμε το μαρούλι και αφού το μουλιάσουμε ωραία. Λοιπόν, τώρα ερχόμαστε στον πάγκο εργασίας. Αφήνουμε το μαρούλι και αρχίζουμε να το κόβουμε για να το χρειαστούμε, για να το χρησιμοποιήσουμε στη σαλάτα πακέτο. Αυτό το πείραμα είναι πολύ δύσκολο, μην το επιχειρήσετε στο σπίτι. Και έτσι συνεχίζουμε. Τα φρέσκα λαχανικά παίζουν πολύ μεγάλη σημασία στην κουζίνα, διότι έχουν τις βιταμίνες όλες. Ωραία, λοιπόν, τώρα παίρνουμε ακόμα ένα μπολάκι, αφήνουμε εδώ, βάζουμε τα πλημμένα, τα κομμένα εδώ πέρα. Από 1 έως 4 χιλιοστά. Τα λαχανικά γενικά, να ξέρετε, είναι ιδιαίτερη σημεολογίας φαγητά. Πρέπει να νιώθουν την αγάπη του μάγειρα. Κοιτάξτε πώς τα φερόμαστε, διότι τα λαχανικά, παρόλο που εμείς δεν το γνωρίζουμε, σύμφωνα με την τελευταία μελέτη του Γάλλου Escoffier, avec du plat volonté και τα παραντά, έχει σημειωθεί ότι τα λαχανικά ακούνε ακόμα και την ώρα που είναι κομμένα ή που τα κόβουμε. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί κατά τη διάρκεια κοπής λαχανικών. Όπως βλέπετε εδώ πέρα ακολουθούμε μια συγκεκριμένη διαδικασία. Τα φώτα, Βαγγέλη! Χοντροκομμένα ωραία λαχανικά για τη σαλάτα πακέτο. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη διαδικασία και την προετοιμασία παρασκευής της ζεστής κουζίνας. Μέχρι τώρα είμαστε στην κρύα κουζίνα. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε? Πρώτα απ' όλα πρέπει να καθαρίσουμε τον πάγκο μας, ο οποίος είναι χάι όπως βλέπετε. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε πώς βάζουμε φωτιά στις ταβέρνες. Εμπλουτίζουμε βαμβάκι με ενόπνευμα. Εξαιρετικά επικίνδυνο, μην το επιχειρήσετε πάλι στο σπίτι. Πρέπει να προσέχουμε το ενόπνευμα που θα βάλουμε, διότι μπορεί να κάνει αναστροφή και να δυνατεί πάνω στα χέρια μας. Τώρα εδώ πέρα έχει φέρει ο κύριος Γιώργος. Με ξέρετε, τα πάντα χρησιμοποιούνται στην κουζίνα, ακόμα και οι πατάτες, τα φλούδια. Ότι οι καλύτεροι μάγειρες είναι οι άντρες. Κοιτάξτε, σαφώς. Γι' αυτό και εγώ δεν είμαι καλός μάγειρας. Ναι, οι ντομάτες. Οι ντομάτες είναι ένα από τα ευαίσθητα λαχανικά. Είναι σε αυθονία στον τόπο μας. Και επίσης χρησιμοποιούνται ως βάση. Αν θέλετε να τις κάνετε που γιορτή, παίρνετε τέτοιες μικρές ντοματούλες και τις κόβετε καρεδάκι, δηλαδή κάπως έτσι. Τις ντομάτες τις κάνουμε ή την συνταγή ή την περίφημη, η οποία έχει έρθει από την Κωνσταντινούπολη, γιαουρτλού κεμπάπ, ή αλλιώς τις κάνουμε μπουγιουρντί, επίσης τουρκικής προελεύσεως έδεσμα. Η ντομάτα βράζει στους 110 περίπου βαθμούς. Η ιδιότητά της είναι όταν μπαίνει σε φαγητά, ιδιαιτέρως που εμείς οι Έλληνες το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ, να γλυκίζει τα φαγητά. Και να πούμε για ένα μυστικό. Το μυστικό είναι το εξής, ότι όταν ρίχνουμε ντομάτα σε όλα τα φαγητά, βάζουμε και ζαχάρι. Το να είναι κανείς μάγειρας είναι το εύκολο. Το να είναι καλός μάγειρας είναι το δύσκολο. Εγώ ήθελα να γίνω αστροναύτης. Γύρω στα 17 χρόνια να μου μείνεις στις κουζίνες.
Μισή παλιοί μάγειροι. 17 χρόνια έχω φάει και έχω ψήσει. Αλλά τέτοια ντομάτα δεν έχω ξαναδεί. Διότι η ντομάτα είναι ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά της ελληνικής κουζίνας. Αυτό με παίρνει τώρα να μου. Επίσης η ντομάτα. Εγώ κοιμάμαι με ντομάτα στο κρεβάτι το βράδυ. Γιατί είναι μαλακιά πολύ και μ' αρέσει. Να αγωνίσω λίγο και τα μαχαίρια. Όχι, καλέ, φοβάμαι μην κοπώ.